Καλημέρα, καλημέρα φίλοι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια σούπα, μανιταρόσουπα με μανιταράκια και θα βάλουμε και τηγανιτό λουκάνικο. Το έχω τηγανίσει και είναι ήδη έτοιμο. Θα είναι μια μανιταρόσουπα με χωριάτικο λουκάνικο. Θα χρειαστούμε ένα κρεμμύδι, σκόρδο, μπαχαρικά, τα μανιτάρια, αλεύρι, ελαιόλαδο, τα λουκάνικα. Πάμε να δούμε τη συνταγή μας. Λοιπόν, έχουμε ψιλοκόψει το κρεμμύδι με το σκόρδο, έχουμε κόψει σε φέτες τα μανιτάρια μας και πάμε τώρα σε μια κατσαρόλα να ρίξουμε ελαιόλαδο, τα κρεμμύδια και το σκόρδο, θα περιμένουμε να σοταριστούν. Είναι πολύ νόστιμη, την έχω κάνει και χωρίς το λουκάνικο, βάζοντας μέσα και κρέμα γάλακτος, φυσικά την απογειώνει, δεν θα βάλουμε κρέμα γάλακτος, γι' αυτό θα βάλουμε το αλεύρι μας για να μπορέσει να πήξει η σούπα. Δεν θα βάλουμε επίσης πολλά μπαχαρικά γιατί το λουκάνικο μας είναι χωριάτικο και είναι πικάντικο από μόνο του. Θα βάλουμε μόνο λίγο πιπέρι και αλάτι και ούτε πάρα πολύ αλάτι γιατί είναι και αλμυρό το λουκάνικό μας. Εξαρτάται δηλαδή από το λουκάνικο που θα βάλετε. Αν θα βάλετε, μπορείτε να την κάνετε και απλή σούπα. Σούπα με μανιτάρια. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τα μανιτάρια μας. Να σοταριστούν και αυτά λίγο με το κρεμμύδι. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Το σοτάρισμα γίνεται σε υψηλή θερμοκρασία. Τώρα θα το κατεβάσουμε στο 7 από το 9. Θα ρίξουμε λίγο αλεύρι. Θα ανακατέψουμε. Και θα προσθέσουμε ένα ποτήρι νερό. Λοιπόν, θα το αφήσουμε να πάρει βράση όλη η σούπα και στη συνέχεια θα βάλουμε το λουκάνικο. Άρχισε να βράζει η μανιταρόσουπα, θα ρίξουμε τα λουκάνικά μας μέσα για να βράσουν και αυτά λίγο με τα μανιτάρια, να πάρουν και όλοι τους τη γεύση. Τα είχα ήδη τηγανίσει τα λουκάνικα, δεν τα βάλα ομά μέσα. Θα γίνει πάρα πολύ νόστιμο, ήδη έχει χυλώσει χωρίς να έχει βράσει ιδιαίτερα γιατί βάλαμε και το αλευράκι μέσα και τώρα περιμένουμε 5 με 8 λεπτάκια και θα το ξαναδούμε. 5 λεπτάκια. 5 λεπτά ήταν αρκετά για να γίνει η μανιταρόσουπά μας, πάρα πολύ γρήγορο φαγητό. Γενικά κάνουμε γρήγορες συνταγές και για τις μητέρες και γυναίκες που δουλεύουν. Πάρα πολύ νόστιμη, τη δοκίμασα. Πρόσθεσα και λίγο νεράκι, θα το δείτε και εσείς με το μάτι όσο θέλετε. Δεν είναι βελουτέ μανιταρόσουπα, είναι σούπα. Γι' αυτό πρέπει να έχει το υγρό στοιχείο, δεν θα τα λιώσουμε να τα κάνουμε βελουτέ. Έχει γίνει, μπορείτε να τη συνοδεύσετε με μια πράσινη σαλάτα ή με σκορδόψωμο. Εγώ με παξιμαδάκια, γιατί ο σύζυγός μου τρώει παξιμάδια, και θα βάλω από πάνω για το σερβίρισμα και φρέσκο κρεμμυδάκι. Πάμε να σερβίρουμε το φαγητό μας. Εδώ, να μην γίνουμε και χάλια. Λοιπόν, βλέπετε, έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο. Καίει πάρα πολύ βέβαια. Τώρα να βάλουμε και λίγα μανιτάρια. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι που σας είπα για το σερβίρισμα. Κοιτάξτε, πάρα πολύ ωραίο και εμένα μου αρέσει πολύ, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, η γλυκιά η πάπρικα και η καπνιστή μου αρέσει. Εδώ θα βάλουμε λίγο γλυκιά. Αυτό είναι το φαγητό μας. Θα βάλουμε εδώ, θα δούμε τα παξιμαδάκια μας που σας είπα. Ή με σκορδόψωμο. Μια πολύ γρήγορη συνταγή, σε 10 λεπτά
Από την ώρα δηλαδή που έκοψα και τα κρεμμύδια, ήταν έτοιμη. Μανιταρόσουπα με χωριάτικο λουκάνικο. Φτιάξτε το τώρα το χειμώνα που χειμωνιάζει σιγά σιγά. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!